Ωραία, φάγαμε. Άλλο πράγμα τα καλαμαράκια το δίχτυ. Λοκούμι. Εξαιρετικά και το τσιπουράκι έδεσε τέλεια. Βέβαια, τώρα που το βλέπω, εσύ έφεγες τη μισή μερίδα καλαμαράκια μόνο σου και βούτυξες κι όλο το ψωμί στην τυροκαυτερή. Εντάξει, μωρέ, εντάξει. Είπα μια φορά να φάω σαν άνθρωπο. Νηστικό να μείνω. Ωραία, αφού συμφωνούμε ότι έφεγες περισσότερο, σήμερα πληρώνεις εσύ. Κάτσε να φοράξει το παιδί. Ξέρει τι θυμήθηκα τώρα. Τι θυμήθηκες πάλι? Θυμάσαι το 2018 που είχαμε πάει για καφέ και δεν είχε ψηλά να πληρώσει. Το 2018. Δεν χρειάζεται να πω κάτι παραπάνω. Να σου πω, δεν πιστεύω τώρα να μου το χρησιμοποιήσει αυτό σαν δικαιολογία 8 χρόνια μετά. 2 ευρώ έκανε ο καφές. Και εδώ πέρα φάγαμε γαριδομακαρονάδα, πατάτες, τυροκαυτερή, καλαμαράκι. Έλεος λίγο. Ναι, αλλά με τον πληθωρισμό και τον ανατοκισμό, αν τα υπολογίζει, είναι σαν να πληρώνω εγώ σήμερα. Καλά, ρε, δεν τρέπεσαι λίγο. Χθες αρχικά εγώ κέρασα το ποτό. Χθε είχα τα γενέθλιά μου, μωρέ Βιολέτα. Γιάννη, τον Αύγουστο έχεις γενέθλια. Το γιορτάζουμε το παλιό ημερολόγιο φέτος. Άσε που νομίζω ότι άφησα το πορτοφόλι στο άλλο το παντελόνι μου. Το παντελόνι που φοράς τη φορούσε και το πρωί. Και το κινητό σου έχει και κάρτα περασμένη. Ξέμεινα με μπαταρία, φίλοι. Δεν λειτουργεί τίποτα. Παιδιά, όλα καλά. Είστε έτοιμοι να φέρω κατευθείαν το μηχανάκι? Φέρε εδώ το πώ θα πληρώσουμε, είμαστε έτοιμοι. Η Δεσποινής εδώ επιμένει να κεράσει. Είχε πάρει προαγωγή πρόσφατα. Δεν μπορώ να τη κάνω σχαντήρι. Εγώ επιμένω. Πότε επέμεινα. Ποια προαγωγή. Πέρασε μια την κάρτα, ρε φιλενάδα. Μα κοιτάει το μαγαζί, γινόμαστε ρεζίλοι. Αν θες σου κερνάω το νερό. Έχει μια βρύση στην Αγία Σοφία.